Πώς να προετοιμάσεις τη δασκάλα σου για το σχολείο. Πρώτη μέρα στο νηπιαγωγείο, αλλά μάθε ένα μυστικό. Δεν είναι μόνο τα παιδιά που αγχώνονται την πρώτη μέρα στο σχολείο. Οι δασκάλες αγχώνονται και αυτές και χρειάζονται βοήθεια, πολύ βοήθεια. Εσύ πρέπει να τις χαμογελάσεις και να τις πεις: «Μη στεναχωριέσαι, κυρία, εμείς θα σε μάθουμε όλα τα μυστικά του νηπιαγωγείου». Βήμα πρώτο. Βοήθησέ τη να βρει την τάξη της. Η δασκάλα μπορεί να μπερδευτεί και να πάει στην κουζίνα αντί για την τάξη. Εσύ πρέπει να της δείξεις το σωστό δρόμο. «Από εδώ, κυρία, η πολύχρωμη πόρτα οδηγεί στην τάξη μας». Βήμα δεύτερο. Θύμισέ της να τακτοποιεί την τσάντα της. Μερικές φορές οι δασκάλες ξεχνούν να τακτοποιούν την τσάντα και τα πράγματά τους. Δείξε της τον τρόπο να το κάνει σωστά. Βήμα τρίτο. Κάνε την να νιώσει άνετα. Καθίστε μαζί της. Η δασκάλα μπορεί να ντρέπεται λίγο στην αρχή. Ίσως να μην ξέρει πώς να κάτσει στην παρεούλα. Εσύ πρέπει να της κάνεις χώρο δίπλα σου και να πεις: «Έλα, κυρία, κάτσε δίπλα μου. Δεν πειράζει που είσαι μεγάλη, χωράμε όλοι». Βήμα τέταρτο. Δείξε της τα παιχνίδια και πώς να παίζει. Οι δασκάλες καμιά φορά δεν ξέρουν πώς παίζονται τα παιχνίδια. Φαντάσου να προσπαθεί να κάνει παζλ και να βάζει τα κομμάτια ανάποδα. Μάθε της να παίζει σωστά. Βήμα πέμπτο. Δείξε της πώς να τρώει σωστά το πρωινό της. Ήρθε και η ώρα του πρωινού. Δείξε στη δασκάλα σου πώς να κάθεται και να απλώνει την πετσέτα της, πώς να τακτοποιεί το τάπερ με το φαγητό και το νεράκι της και θύμισέ της πως τρώμε πάντα υγιεινό δεκατιανό. Βήμα έκτο. Δείξε της πώς να παίζει όμορφα στο διάλειμμα. Την ώρα του διαλύματος κανείς δεν μένει μόνος. Δείξε στη δασκάλα σου εφάνταστα παιχνίδια, τρέξτε, παίξτε και διασκεδάστε μαζί. Μην ξεχάσεις να της δείξεις πώς μοιραζόμαστε τα παιχνίδια της αυλής. Βήμα έβδομο. Δείξε της πώς να πλένετε σωστά. Όταν έρθει η ώρα για τουαλέτα, είναι πολύ σημαντικό να περιμένει τη σειρά της και να μάθει να πλένει σωστά τα χεράκια. Δείξε της το σωστό τρόπο. Βήμα 8. Τακτοποιούμε την τάξη μας. Δείξε στη δασκάλα σου πως το κάθε παιχνίδι έχει τη δική του θέση μέσα στην τάξη. Όταν όλα είναι τακτοποιημένα και στη θέση τους, τα βρίσκουμε πιο εύκολα. Έτσι μένει περισσότερος χρόνος για όσα μας αρέσουν. Βήμα 9. Της λέμε πώς νιώθουμε. Η δασκάλα μας δεν μπορεί να μαντεύει πώς νιώθουμε. Αν κάτι σε κάνει λυπημένο, πάντοτε να της το λες. Το ίδιο και αν σε κάνει χαρούμενο. Η δασκάλα σου σε νοιάζεται και θέλει να περνάς όμορφα στο σχολείο. Βήμα 10. Να απολαμβάνεις την ημέρα σου. Και κάπως έτσι, όταν βοηθήσεις τη δασκάλα σου να προσαρμοστεί, εκείνη θα ηρεμήσει, θα γελάσει και θα ανυπομονεί να σε συναντήσει ξανά την επόμενη ημέρα και εσένα χαμογελαστό. Αυτό ήταν. Τελείωσε το παραμύθι μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια!